Στην Κεφαλονιά του 1849, κάτω από τη σκιά της Βρετανικής κατοχής, ξέσπασε μια εξέγερση που η ιστορία προτίμησε να ξεχάσει. Η Σκάλα έγινε τόπος σφαγής, αλλά και σύμβολο αντίστασης. Ποιοι ήταν οι ηγέτες που τα έβαλαν με την αυτοκρατορία? Και γιατί το αίμα τους έγραψε μια αθέατη σελίδα στην ιστορία? Σε αυτό το βίντεο αποκαλύπτουμε τα γεγονότα που οδήγησαν στο σφαγείο της Σκάλας, καθώς και τις συνέπειες του. Μέσα στο ιδηλιακό τοπίο των Ιωνίων νήσων του 19ου αιώνα κρυβόταν μια βίαιη σύγκρουση συμφερόντων, εξουσίας και επιβίωσης. Η Κεφαλονιά, όπως και τα υπόλοιπα Επτάνησα, βρίσκονταν υπό την κυριαρχία της Μεγάλης Βρετανίας, στο πλαίσιο της λεγόμενης προστασίας των Ιωνίων νήσων, από το 1815 έως το 1864. Μια προστασία που έμοιαζε περισσότερο με αποικιοκρατική καταπίεση. Οι ντόπιοι κάτοικοι, που οι περισσότεροι ήταν αγρότες, εργάτες και φτωχοί ψαράδες, υπέφεραν από βαρύς φόρους, αγκαρίες και αυθαίρετες κατασχέσεις γης. Οι αγγλικές αρχές, με τη συνεργασία της τοπικής αριστοκρατίας, περιφρονούσαν κάθε έννοια λαϊκής δικαιοσύνης, επιβάλλοντας αυταρχικά μέτρα, σκληρές τιμωρίες, ακόμα και δημόσιες μαστιγώσεις. Σε αυτό το πλαίσιο, η φλόγα της εξέγερσης σιγόκαιγε παντού στα Ιόνια νησιά, και στη Κεφαλονιά είχε γίνει ήδη μια αποτυχημένη προσπάθεια για ξεσηκωμό το 1848. Η Σπίθα έμελε να γίνει πυρκαγιά το καλοκαίρι του 1849 στην αγροτική κομμόπολη της Σκάλας. Η ηγεσία της εξέγερσης δεν ανήκε σε στρατηγούς ή αριστοκράτες, αλλά σε λαϊκές μορφές που έγιναν σύμβολα. Εμφανείς αρχηγοί της εξέγερσης αναφέρονται ο ιερέας του χωριού Σκάλα, Γρηγόριος Ζαπάντης Νοδάρος, ο επωνομαζόμενος και παπά Ληστής, ο Θεόδωρος Βλάχος από το χωριό Σπήλια, λίγο έξω από το Αργοστόλι, και ο Αναστάσης Λαμπρινάτος ή Μπομποτής από τα Ομαλά. Από αυτούς ξεχώρισε η φιγούρα του παπά Γρηγόρη Ληστή, γνωστού και ως παπά Ληστή, ένας ιερέας που σήκωσε το λάβαρο της αντίστασης εναντίον των Άγγλων και ευλογούσε τους εξεγερμένους. Ο παπά Ληστής δεν ήταν απλώς πνευματικός, αλλά ηθικός αρχηγός, δίνοντας θρησκευτικό υπόβαθρο στην εξέγερση, ενάντια στους ξένους δυνάστες και τους δικούς τους προδότες, όπως έλεγε. Πολύ νέος επισκέφτηκε το Άγιο Όρος και όταν επέστρεψε στο χωριό του, ίδρυσε μια οργάνωση τύπου φιλικής εταιρείας. Με την προσωπική γοητεία και εθνικό ίστρο που διέθετε, άρχισε να διοργανώνει την επανάστασή του ενάντια στους προστάτες Βρετανούς και τους συνεργάτες τους ντόπιους γεωκτήμονες. Γνωστός επίσης για τον ηρωισμό και τη στάση του, έμεινε ο Παναγής Πανάς. Υπήρξε λόγιος, μαχητικός δημοσιογράφος και στέλεχος του ριζοσπαστικού κόμματος της Κεφαλονιάς. Επιδίωκε κοινωνική μεταρρύθμιση παράλληλα με την ένωση της Επτανήσου στο ελεύθερο ελληνικό κράτος. Αποτέλεσμα της πολιτικής του ήταν η δίωξή του, η φυλάκισή του και τέλος η εξορία του στη Ρουμανία. Τον Αύγουστο του 1849, οι αγρότες και εργάτες της Σκάλας, εξαγριωμένοι από νέους φόρους και αυθαίρετες δημεύσεις, οργάνωσαν μαζική διαδήλωση. Τα κυρίως γεγονότα άρχισαν τον 15 Αύγουστο στη Σκάλα, όταν ομάδα ενόπλων με επικεφαλή στον παπά Ληστή επιτέθηκε σε αστυνομική περίπολο που ερχόταν από το Αργοστόλι και την διασκόρπισε σκοτώνοντας αρκετούς. Στις 16 Αυγούστου αρχίζουν να ξεσηκώνονται και τα γύρω χωριά. Διακόπτεται η επικοινωνία με το υπόλοιπο νησί και εκδιώκονται κακήν κακώς οι χωροφύλακες από τον σταθμό χωροφυλακής Σκάλας. Ακολουθούν επιθέσεις σε σπίτια γεωκτημόνων που είχαν ιστορικό αντιαγροτικών πράξεων και επίσης όσων θεωρήθηκαν συνεργάτες των Άγγλων. Καίγονται σπίτια και αποθήκες και καταστρέφονται χρεόγραφα. Κάποιοι γεωκτήμονες εκτελούνται επί τόπου, με πρώτο τον Νικόλαο Μεταξά-Τζανάτο, διακριθέντα για τη συμμετοχή του στην Ελληνική Επανάσταση, αλλά ταυτόχρονα και αδίστακτο εκμεταλλευτή των αγροτών. Το πιθανότερο είναι ότι η εκτέλεσή του πυροβολήθηκε
και μετά κάηκε ζωντανός ήταν πράξη τιμωρίας για προδοσία. Υπάρχουν στοιχεία που υποστηρίζουν ότι ο Τζανάτος αρχικά συμμετείχε στην οργάνωση της εξέγερσης, αλλά μετά άλλαξε γνώμη. Έστειλε στο αργοστόλι τον γαμπρό του Νικόλαο Δελαπόρτα να παραδώσει επιστολή στην αστυνομία, με την οποία κατέδιδε τα πάντα. Η επιστολή έπεσε στα χέρια των επαναστατών και επέφερε την εκτέλεσή του. Στις 17 Αυγούστου είχαν ήδη συγκεντρωθεί 400 με 500 ένοπλοι και αποφάσισαν να βαδίσουν εναντίον της πρωτεύουσας. Όταν βρίσκονταν περίπου στα μέσα της διαδρομής, δέχθηκαν βολές πυροβολικού από το ατμόπλοιο Ιωνία, που έφτασε προερχόμενο από την Κέρκυρα με στρατιωτικές ενισχύσεις. Ένα μέρος των στασιαστών πήγε να εμποδίσει την απόβαση. Ακολούθησε πολύωρη μάχη, όπου βέβαια στο τέλος οι εξεγερμένοι υποχώρησαν. Τόσο λόγω έλλειψης πυρομαχικών, όσο και λόγω της ασύγκριτης υπεροχής πυρός των αντιπάλων. Η υπόλοιπη φάλαγγα συνάντησε την αγγλική φρουρά του αργοστολίου, η οποία τους έκοψε τον δρόμο. Μετά από σύντομη μάχη, οι επαναστάτες διαλύθηκαν και κατέφυγαν στα γύρω βουνά, όπου τελικά διασπάστηκαν. Στις 11 του Οκτώβρη, ο Μπομποτής παραδίδεται στις αρχές και ομολογεί τα πάντα. Το δεύτερο 15ήμερο του Οκτωβρίου συλλαμβάνεται ο Παπά-Νοδάρος Ζαπάντης και ο Βλάχος. Δικάζονται στο αργοστόλι και καταδικάζονται σε θάνατο δια απαγχωνισμού. Την επομένη το πρωί καλείται ο δεσπότης Κεφαλονιάς να καθαιρέσει τον παπά από την ιερατική του ιδιότητα. Μετά τους ντύνουν με ευτελή ενδύματα και σιδηροδέσμιους, τους οδηγούν στο Λιξούρι, όπου τους περίμενε στημένη η αγχώνη. Οι Άγγλοι ήδη από το τέλος Αυγούστου αποκτούν τον έλεγχο σε όλο το νησί. Παρά την επικράτηση του αγγλικού στρατού, τα πνεύματα είναι οξυμένα στο έπακρο και η κατάσταση δεν ελέγχεται σταθερά και σίγουρα. Οι ίδιοι οι Άγγλοι εκτιμούν ότι η παραμικρή κολυσιεργία και καθυστέρηση εγκυμονεί τον κίνδυνο να ξεσηκωθούν όχι 500, αλλά 5.000 με απρόβλεπτα αποτελέσματα. Έτσι, ο αρμοστής Γουάρντ, για να αποφύγει δυσάρεστες εκπλήξεις, καλεί τον αγγλικό στόλο από τη Μάλτα, ο οποίος φθάνει 10 Σεπτεμβρίου στο αργοστόλι με επικεφαλής τον γνωστό ναύαρχο Πάρκερ και αποβιβάζει 13.000 στρατιώτες και 10 τηλεβόλα. Αρχικά οι Άγγλοι κηρύττουν το στρατιωτικό νόμο μόνο στις εξεγερμένες περιοχές, αλλά έπειτα με εντολή του Γουάρντ η ισχύς του στρατιωτικού νόμου επεκτείνεται σχεδόν σε όλη την Κεφαλονιά, με εξαίρεση το αργοστόλι και τη Λιβαθό. Με βάση τον στρατιωτικό νόμο επιβάλλεται ο πλήρης αποκλεισμός του νησιού από θαλάσσης. Όλα τα πλωτά μέσα είτε μεταφέρονται φρουρούμενα στο αργοστόλι, είτε βυθίζονται. Οργανώνονται 2 μόνιμα στρατοδικεία, τα οποία με συνοπτικές διαδικασίες επιβάλλουν ποινές που ποικίλουν από φυλάκιση, δημόσια μαστίγωση και εξορία και φτάνουν μέχρι τη θανατική ποινή. Οι ποινές αυτές εκτελούνται άμεσα. Σύμφωνα με τις επίσημες πηγές, 21 άνθρωποι θανατώθηκαν. Στην πραγματικότητα, οι εκτελεσθέντες πρέπει να ήταν πολύ περισσότεροι. Ο Μονφεράτος που έγραψε για τα γεγονότα αναφέρει πάνω από 40. Περίπου 400 μαστιγώθηκαν. Πολλοί από αυτούς πέθαναν αργότερα από τις πληγές, άλλοι έμειναν ανάπηροι. Πολλοί καταδικάστηκαν σε εξορία και πολυετής φυλακίσεις. Σημειώνονται ακόμη κατεδαφίσεις σπιτιών, καταστροφές περιουσιών, κοπή ελαιοδέντρων και ξερίζωμα αμπελιών. Διακόπηκε κάθε εμπορική ή άλλη δραστηριότητα. Κοντά σε αυτά και οι τοκογλύφοι που βρήκαν θαυμάσια ευκαιρία να αρπάξουν τις περιουσίες των οφειλετών τους. Μετά την πλήρη καταστολή της εξέγερσης, ο αρμοστής Γουάρντ έκανε περιοδεία σε όλο το νησί. Το αγγλικό καθεστώς με αυτές τις ενέργειες εδραίωσε τη φήμη του ως απικιοκρατική δύναμη χωρίς έλεος. Ενδεικτικό είναι ότι καταγγελίες για μαζικούς βιασμούς γυναικών και καταστροφή αγροκτημάτων καταγράφηκαν σε τοπικές εκθέσεις, αν και η Βρετανική διοίκηση τις απέρριψε ως λαϊκές φήμες. Η εξέγερση της σκάλας δεν ήταν μεμονωμένο γεγονός. Τα Επτάνησα έβραζαν. Στη Ζάκυνθο είχαν προηγηθεί εξεγέρσεις το 1848, ενώ στην Κέρκυρα σημειώθηκαν επίσης συγκρούσεις. Το αίμα στη σκάλα πυροδότησε κύμα συμπάθειας και νέες ταραχές
σε Λευκάδα και Ιθάκη. Ακόμα και οι βρετανικές εφημερίδες εκείνης της εποχής καταδίκασαν την απάνθρωπη συμπεριφορά του Γουάρντ, χαρακτηρίζοντάς την τυφλή και κτηνώδη που έριξε το νησί στο πένθος και το κατέστρεψε οικονομικά. Ο Άγγλος αρμοστής, πιεζόμενος από το Λονδίνο, προσπάθησε να περιορίσει την περαιτέρω αιματοχυσία. Όμως το στίγμα έμεινε. Η Βρετανία έγινε μισητή δύναμη στα μάτια των νησιωτών. Η σφαγή της Σκάλας παραμένει σήμερα ένα από τα λιγότερο γνωστά ομαδικά εγκλήματα του 19ου αιώνα στην Ελλάδα. Ακόμα και σήμερα παραμένει άγνωστο το πού βρίσκονται τα οστά του ηγέτη της εξέγερσης, του ιερέα Γρηγορίου Ζαπάντινο Δάρου, ευρύτερα γνωστού ως Παπαλιστή. Οστά, φωτογραφίες, σκίτσα, όλα θαμμένα βαθιά, κρυμμένα από τους νεκροθάφτες του κράτους της Λησμονιάς. Ποτέ δεν διδαχτήκαμε στο δημοτικό ή το γυμνάσιο ούτε λέξη για αυτή την κορυφαία πράξη αντίστασης απέναντι στη σκληρή φεουδαρχία και την ακόμη πιο βάρβαρη βρετανική αποικιοκρατία. Η αόρατη εξουσία των νικητών εργάστηκε επί δεκαετίες μεθοδικά, προσπαθώντας να σβήσει τα ίχνη των γεγονότων. Όμως δεν κατάφερε να πετύχει πλήρως τον σκοπό της. Σήμερα υπάρχουν δεκάδες βιβλία, άρθρα και ποίηματα που τιμούν αυτή την ηρωική σελίδα της ιστορίας της Κεφαλονιάς. Η εξέγερση της Σκάλας έδειξε ότι ο απλός λαός, αγρότες, ιερείς, εργάτες, μπορεί να σταθεί όρθιος απέναντι σε αυτοκρατορίες. Αν και η ήττα τους ήταν βαριά, η σπορά τους καρποφόρησε. Μόλις 15 χρόνια αργότερα, τα Επτάνησα ενώθηκαν με την ελεύθερη Ελλάδα το 1864. Η ιστορία της Σκάλας δεν είναι μόνο μνήμη, είναι υπενθύμηση ότι η ελευθερία έρχεται πάντα με αίμα και θυσία και ότι τα μικρά, ξεχασμένα μέρη της ιστορίας, όπως η Σκάλα, κρατούν συχνά τις πιο δυνατές αλήθειες